Γεια και χαρά σε όλους. Navy Mi 65, ένα νέο ηλεκτρικό πατίνι από την Xiaomi. Κατασκευάζεται με τον ποιοτικό έλεγχο και για λογαριασμό της Xiaomi, όπως συμβαίνει και με τα αντίστοιχα Segway 9Bot. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Πρόκειται για ένα πατίνι εξαιρετικά ενισχυμένο και πολύ ισχυρό. Το πλαίσιο είναι μεταλλικό σωληνωτό. Διαθέτει αντιολισθητικό δάπεδο σιλικόνης, θύρα φόρτισης αδιάβροχα προστατευμένη, σε πολύ βολικό σημείο. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lions gonna come. Το βάρος του είναι περίπου στα 23,5 κιλά και μπορεί να μεταφέρει μέγιστο φορτίο έως 120 κιλά. Έχει μπαταρία 48V 12,5 αμπέρ. Το μοτέρ του είναι 500W, το οποίο όμως όπου χρειάζεται επιπλέον ισχύ, μπορεί ο κοντρόλερ του να το ενισχύσει και να το ανεβάσει στα 900W. Τροχή 10 ετζών με πλάτος 3 ίντζες για χρήση εντός και εκτός δρόμου. Δισκόφρενο πίσω σε συνδυασμό με φρένο κινητήρα στον εμπρός τροχό και σύστημα ανάκτησης ενέργειας κατά το φρενάρισμα. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to
Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah, the beauty of... Τα φτερά είναι από χοντρό πλαστικό και το πίσω έχει μεταλλική ενίσχυση. Ανακλαστήρες στο πλάι. Και εμπρός καθώς και ρυθμιζόμενος προβολέας. Πίσω LED φως με ένδειξη κατά το φρενάρισμα. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Ο μοχλός αναδίπλωσης είναι πολύ εξελιγμένος και πολύ ποιοτικός. Στο κάτω μέρος, και το συγκεκριμένο έχει την εξής καινοτομία ότι αναδιπλώνει και το τιμόνι, δηλαδή κατά τον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε, έχει έρθει στην ίδια θέση με την κεντρική κολόνα, το τιμόνι, και στη συνέχεια κατεβαίνει και με το μοχλό εδώ προσαρμόζεται και μπορούμε να το μεταφέρουμε όπου θέλουμε. Πολύ βολικό. Κατά τον ίδιο τρόπο πάλι. Ασφαλίζουμε και επάνω. Έτοιμο. I'm coming home, Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Ας δούμε λίγο την οθόνη του για να το ενεργοποιήσουμε. Παρατεταμένα το μπουτόν on-off
ενεργοποιείται η οθόνη, χιλιομετρητής, ένδειξη μπαταρίας, ένδειξη σε βολτ, διανυθέντα χιλιόμετρα, η αλλαγή των ταχυτήτων γίνεται από το μπουτόν Set. Το συγκεκριμένο έχει την εξής καινοτομία. Η ταχύτητα αυτή με το εικονίδιο το πόδι, από τη στιγμή που θα την επιλέξουμε, ανάβει αυτόματα ο εμπρός προβολέας, καθώς και το πίσω, το οποίο αναβοσβήνει. Ποια είναι η καινοτομία? Αυτό είναι από τη στιγμή που θέλουμε να περπατάμε και συγχρόνως να έχουμε το πατίνι χωρίς να είμαστε πάνω. Δηλαδή, αντί να το σπρώχνουμε, πατώντας το γκάζι, μπορούμε να το μετακινήσουμε. Είναι κάτι διαφορετικό που για κάποιους ίσως είναι χρήσιμο. Πρώτη ταχύτητα, δεύτερη, τρίτη. Το συγκεκριμένο διαθέτει και Bluetooth, το οποίο μπορεί να συνδεθεί με την εφαρμογή της εταιρείας και μας δίνει κάποιες επιλογές, αρκετές επιλογές θα έλεγα, τις οποίες μπορούμε να επιλέξουμε, να αποεπιλέξουμε και ούτω καθεξής. Ο εμπρός προβολέας ανάβει πατώντας μία φορά το πλήκτρο on-off. Και υπάρχει και η ένδειξη εδώ. Είναι αρκετά ισχυρός. Συγχρόνως ανάβει και το πίσω φως. Το οποίο πατώντας το φρένο αναβοσβήνει. Επίσης διαθέτει και κάποια γραφικά. Πατώντας το γκάζι, όσο περισσότερο το πατάμε, βλέπουμε εδώ τον κύκλο να γεμίζει. Εδώ δηλαδή είναι στο τέρμα. Μας το δείχνει σε γράφημα. Το συγκεκριμένο, για λόγους ασφαλείας, όταν πατάμε το γκάζι δεν ξεκινάει. Για να ξεκινήσει πρέπει να το σπρώξουμε, να το οθήσουμε δηλαδή, και στη συνέχεια πατώντας το γκάζι αρχίζει το πατίνι να κινείται. Το ίδιο γράφημα υπάρχει και πατώντας το φρένο. Μας δείχνει με πόση δύναμη πατάμε το φρένο. Εδώ είναι στο τέρμα, το έχω πατήσει, έχει γεμίσει ο κύκλος. Και το φρένο σε γράφημα και το γκάζι. Και υπάρχει και κουδούνι. Αν δεν το σβήσουμε από το πλήκτρο on-off, ύστερα από 5 λεπτά απενεργοποιείται μόνο του. Οπότε και να το ξεχάσουμε, ύστερα από 5 λεπτά θα απενεργοποιηθεί. Αυτά για την ώρα και σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Όπως πάντα θα ακολουθήσουν δοκιμές σε όλους τους τομείς και θα επανέλθω για να σας πω τις εντυπώσεις μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.